centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Και ο κύριος Ζευκλής, πρέπει να σας πω, είχε επικοινωνία με τον κύριο Χρυσοχοίδη χθες. Φαντάζομαι και για τις ιδιαιτερότητες της δικής του περιοχής. Πάμε λοιπόν, και γιατί έχουμε και αρκετούς φίλους που μας ακούνε και στο Βόλιο. Πάμε λοιπόν στον δήμαρχο του Δήμου Βοΐου, πάμε στον κύριο Ζευκλή. Κύριε Ζευκλή, καλή σας ημέρα από την Καστοριά και σήμερα. Καλημέρα, καλημέρα. Είχατε λοιπόν την δική σας επικοινωνία με τον κύριο Χρυσοχοίδη χθες. Επικοινωνήσαμε χθες το πρωί. Πέσαμε κάποια θέματα. Ενδιαφέρθηκε, αυτός μας κάλεσε. Ναι. Για να δει την εικόνα, πώς είναι από κοντά. Ναι. Εμείς θέσαμε τα δύο θέματα τα οποία θεωρούμε ότι υπάρχει αυτή η μεγάλη εκκρεμότητα. Ναι. Μία είναι το να έρθει κάποιο κλιμάκι εδώ πέρα του ΕΟΔΗ και να αναλάβει το συντονισμό όλων των δυνάμεων, μια και είμαστε η πρώτη γραμμή πυρός. Ένα μόνιμο κλιμάκι εννοείται για τις περιοχές Καστοριάς και τη δική σας. Φυσικά, αφού εδώ πέρα αυτή τη στιγμή είμαστε στην πρώτη γραμμή, όπως είπα, πρέπει εδώ πέρα να έρθει και το σταδίο. Ναι, αυτό, ναι. Με αυτή την έννοια λοιπόν, θεωρούμε επιτακτική την ανάγκη αυτή. Γιατί η επικοινωνία με την Αθήνα είναι πάρα πολύ δύσκολη όλες αυτές τις μέρες. Έχουμε ταλαιπωρηθεί κι εμείς για να συνεννοηθούμε. Τις πιο πολλές φορές δεν βρήκαμε και γραμμές. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν υπάρχει το μέτωπο αυτό, νομίζω ότι και έγινε κατανοητό, πιστεύω, και από τον Υπουργό, ότι πρέπει ένα συντονισμός να γίνεται πια από εδώ και όχι από την Αθήνα. Μάλιστα. Αυτό σας, σε αυτό σας απάντησε. Το έλεγε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη. Ναι. Κατανόησε την θέση μας. Περιμένουμε πάνω σε αυτό κάποιες εξελίξεις. Εγώ Δευτέρα, εάν δεν γίνει κάτι, θα τον ξαναπάρω, να τον ξαναθέσω, να δω και την απάντησή του ποια είναι. Γιατί δεν είναι κάτι που παίρνει ο ίδιος ο Χρυσοχοίδης. Ναι. Σωστά, αλλά είναι ένα υπουργείο που συμμετέχει στην πολιτική προστασία. Είναι ένα υπουργείο, ναι, φυσικά, γιατί συμμετέχει στην πολιτική προστασία. Ναι. Βέβαια, ο ΕΟΔΗ είναι. Εμείς μιλάμε για ένα κλιμάκι του ΕΟΔΗ. Το οποίο μπορεί να εγκατασταθεί είτε στο νοσοκομείο Καστοριάς, είτε στο Ποδοσάκι που είναι και το κέντρο αναφοράς, για να έχει άποψη του πεδίου και να παίρνει σωσότερες και πιο άμεσες αποφάσεις. Μάλιστα. Και το δεύτερο που είναι, είναι το πάγιο αίτημά μας όλες αυτές τις μέρες, να μπορέσει να βρεθεί τρόπος να μπει κάποιος γιατρός στη Δαμασκηνιά, το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο έχει και πάρα πολύ έννοια για ψυχολογικούς σκοπούς καταρχήν. Έτσι, και ειδικά μετά από αυτό, διότι είμαστε κοντά τους. Διότι είχαμε και τον αλλά θάνατο. Και πρακτικούς, εάν είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να μεταφερθεί μέσω τηλεφωνικών γραμμών, αν και δεν έχουμε εντοπίσει κάτι τέτοιο μέχρι σήμερα, πρέπει να λέμε ότι είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι με την επαφή που έχουν οι γιατροί με όλο το χωριό. Βέβαια, ένας γέροντας και ένας άνθρωπος ο οποίος τελεί υπό, είναι περιορισμένος, έχει μια άλλη διαφορετική ψυχοσύνθεση, αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Και θα ήθελε από κοντά να το δει έναν γιατρό, θα ήταν κάτι το καλύτερο. Μάλιστα. Εμείς εργαζόμαστε και σε αυτήν την κατεύθυνση, με τον ιδιωτικό τομέα προσπαθούμε να κάνουμε κάτι. Θα το δούμε και αυτό. Αλλά και ο ΕΟΔΗ ο ίδιος, αν μπορέσει να φροντίσει να στείλει ένα γιατρό ή μια νοσηλεύτρια επάνω να δει την κατάσταση από κοντά. Γιατί λίγο από τη χθεσινή μας συνομιλία, κύριε Ζευκλή, μετά από λίγο είχαμε και τον θάνατο από τη συγκεκριμένη περιοχή. Και φαντάζομαι ότι αυτό που λέτε για το γιατρό ίσως παίρνει ακόμη μεγαλύτερη αξία, έτσι. Εντάξει, είναι κάποιοι συνάνθρωποι μας οι οποίοι έχουν ένα βεβαρμένο ιστορικό. Αυτό είναι σίγουρο. Ιατρικό, το οποίο από ό,τι βλέπετε είναι και τα πρώτα θύματα. Δυστυχώς, και εμείς όταν λέμε ότι πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας, αυτήν την ομάδα θέλουμε να προστατεύσουμε. Υπάρχουν συνάνθρωποι μας οι οποίοι έχουν μεγάλα προβλήματα υγείας και εμείς με την συνεχή μας κυκλοφορία ή όταν ανέμελα κινόμαστε. Είναι σαν να τους εκτελούμε. Έτσι, βαριά κουβέντα θα πείτε, αλλά αυτή είναι, είναι η αλήθεια. Η πραγματικότητα, η πικρή πραγματικότητα. Έτσι. Μάλιστα. Έχετε την αίσθηση ότι μετά τον κύριο Χρυσοχοίδη υπάρχει περίπτωση να δούμε και κάποιους άλλους ανθρώπους κυβέρνησης εδώ στα δικά μας μέρη όσο εμείς περνούν. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι ένα ιατρικό κλιμάκιο. Οπωσδήποτε. Σίγουρα θέλουμε και την προσοχή της κυβέρνησης. Ναι. Νομίζω όμως οι ιατροί είναι αυτοί που είναι σήμερα που θα δώσουν τις λύσεις και ένα συντονισμό θέλουμε στην μεγάλη συνομιλία που ένα θα μόνιμο κλιμάκι όπου εδώ στην Καστοριά που θα κοιτάει όλες τις περιπτώσεις τα θέματα που δημιουργούνται όλα και να παίρνει αποφάσεις από μια ασυνεννοησία. Από μια συνωσία... δηλαδή δεν μπορεί τα νοσοκομεία τώρα να περιμένουν συνέχεια οδηγίες από κάτω. Μεγάλο θέμα βάζετε, κύριε Ζευκλή, μεγάλο θέμα βάζετε. Εμένα όλοι είναι την ίδια επιστήμη έχουν σπουδάσει. Νομίζω και οι τοπικοί πρέπει να πάρουν κάποιες πρωτοβουλίες
όταν έχουν μια εικόνα διαφορετική από αυτή που μπορούν να μεταφέρουν κάτω. Έτσι, να παίρνουν πρωτοβουλίες. Έχω πει από την αρχή τα νοσοκομεία έπρεπε να κλείσουν. Τέλος πάντων. Πάει αυτό, να μην μένουμε σε αυτά. Τι θα κάνουμε από τώρα και πέρα, έχει ουσία. Σωστό. Κύριε Ζευκλήση, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλή σας ημέρα, καλώς ήρθατε, κύριε. Καλή σας ημέρα. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.